να περάσουμε τώρα στην πρώτη συνάντηση του ενδιαφερόμενου με τον ιατρό. Έρχεται λοιπόν κάποιος στο ιατρείο, συζητάει, σας λέει ότι θέλει να κάνει κάποια αλλαγή. Έρχεται, φαντάζομαι, κάποιες φωτογραφίες, σας δείχνει κάτι που στο μυαλό του. Ναι, η διαδικασία την οποία ακολουθώ εγώ τουλάχιστον είναι, αφού πάρω πρώτα ένα ιστορικό, το οποίο είναι, όπως έχουμε πει, είναι πάρα πολύ βασικό στην ιατρική. Η λήψη φαρμάκων, αν έχει κάποιες παθήσεις οι οποίες μας εμποδίσουν πιθανώς να προχωρήσουμε σε μια επέμβαση, αν όλα είναι OK, που στο μεγαλύτερο περιπτώσει είναι όλα εντάξει. Εν συνεχεία θα περάσει στην αίθουσα την εξεταστική, όπου θα εξετάσουμε πρώτο το διάφραγμα, να δούμε αν υπάρχει σκολείο του ελληνικού διαφράγματος ή υπερτροφία κογχών. Εν συνεχεία θα δω τη μύτη κλινικά, να δούμε ποια είναι τα ανατομικά στοιχεία τα οποία δημιουργούν τη δυσμορφία. Και εν συνεχεία θα φωτογραφίσω τη μύτη σε όλες τις λήψεις, δηλαδή fast profile, λοξάκια από τη βάση. Αυτές τις φωτογραφίες εν συνεχεία τις περνάμε στον υπολογιστή, όπου με ένα ειδικό πρόγραμμα software που διαθέτω μπορούμε να κάνουμε τις μεταβολές. Αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία σε αυτήν την επέμβαση είναι να υπάρχει μια συνεννόηση, μια αλληλοκατανόηση με τον υποψήφιο, με την υποψήφια για το τι θέλει να διορθώσει. Αυτό νομίζω ότι είναι το πρώτο και βασικό σημείο για την επιτυχία έκβαση μιας επέμβασης. Και αυτό το πρόγραμμα μας βοηθάει πολύ καλά, όχι για να δώσουμε μια εγγύηση και να πουλήσουμε την επέμβαση, αλλά ουσιαστικά να συνεννοηθούμε για το τι μπορούμε να κάνουμε και πού μπορούμε να φτάσουμε και τι θέλει ο άλλος. Γιατί αυτό που έχει σημασία είναι να καταλάβει και ο πλαστικός χειρουργός τι έχει στο μυαλό του υποψήφιος ή υποψήφια για το συγκεκριμένο θέμα. Έτσι, και αυτό το πρόγραμμα μας βοηθάει πάρα πολύ για να συνεννοηθούμε κατά κάποιο τρόπο. Θέλετε να περάσουμε να δούμε πώς λειτουργεί το πρόγραμμα της προσομοίωσης software, ναι, ώστε να δούμε πώς μπορεί κάποιος να έρθει και να μπορέσει να δει μέσα από αυτό το πρόγραμμα το πώς θα είναι μετά και να επιλέξει κιόλας. Σωστά. Είναι εντυπωσιακό. Πραγματικά. Είναι εντυπωσιακό, ναι. Γιατί έχει το αποτέλεσμα μπροστά σου. Μπορεί να δει πώς θα είναι. Παίρνει μια εικόνα, εν πάση περιπτώσει, στο γραφείο, ξέρει περίπου πού θα κινηθεί και βέβαια οι περισσότεροι καταλαβαίνουν και νιώθουν και μεγαλύτερη σιγουριά να αποφασίζουν μια επέμβαση. Ότι... Επιλέγεις πιο σωστά. Και επειδή το ζητούμενο, όπως προαναφέρατε, είναι και η αρμονία που θα υπάρχει στο πρόσωπο, είναι πολύ σημαντικό όταν βλέπει κάποιος μια δουλειά πως θα είναι ολοκληρωμένη. Και πολλές φορές είναι αυτό το οποίο και είδαμε προηγουμένως, ότι εκτός από τη μύτη, αν υπολείπεται και το πηγούνι, μπορεί να διορθώσουμε και το πηγούνι την ίδια στιγμή στο software και να πάρει μια εικόνα κανένα. Δεν σημαίνει βέβαια ότι θα αποφασίσει να κάνει και το πηγούνι, αλλά τουλάχιστον να το ξέρει. Βλέπουν λοιπόν όλες τις αλλαγές που μπορούν να γίνουν. Όταν αποφασιστεί τώρα ποιο σχήμα θα δοθεί,
Θέλω να ρωτήσω το εξής. Είναι σίγουρο ότι αυτό θα είναι το αποτέλεσμα ή κατά τη διάρκεια του χειρουργείου βλέπετε εσείς και παίρνετε τη τελική απόφαση? Σημασία να πας περίπου ποια είναι η τάση. Δηλαδή, ουσιαστικά στο πρόγραμμα βάζεις για να δεις πού μπορείς να φτάσεις σαν χειρουργός. Βέβαια, δεν μπορείς να φτάσεις το 100%, αλλά περίπου να φτάσεις σε αυτή τη λογική περίπου που έχεις υπολογίσει στο ιατρείο. Ποιος είναι ο σκοπός των επεμβάσεων? Η επέμβαση της ρινοπλαστικής έχει σαν σκοπό αυτό που είπαμε και εισαγωγικά, ότι θα πρέπει να διορθώσει την δυσμορφία, την εκάστοτε δυσμορφία. Άρα ουσιαστικά είναι μια γνώση της ανατομίας της μύτης που πρέπει να πούμε ότι κάθε μύτη ουσιαστικά αποτελείται από ένα σκελετό, από ένα οστεοχόνδρινο σκελετό, που είναι ουσιαστικά τα ειρηνικά οστά και ο χόνδρινος σκελετός με τους χόνδρους, οι άνω πτερυγιαίοι και οι κάτω πτερυγιαίοι χόνδροι. Και στη μέση βεβαίως είναι το διάφραγμα. Από εκεί μετά, στο κάτω μέρος της μύτης, στο ακρορίνιο, υπάρχουν οι κάτω πτερυγιαίοι χόνδροι, όπου και αυτοί ενέχονται στην όλη τη διαδικασία του ακρορινίου. Η επέμβαση λοιπόν έχει σαν σκοπό τότε να διορθώσει, να ελαττώσει ή να αυξήσει, ανάλογα τι χρειάζεται, τη ράχη της μύτης, εν συνεχεία να αφαιρέσει αν υπάρχει καμπούρα από τη ράχη και εν συνεχεία με την αφαίρεση της καμπούρας δημιουργείται μια ανοιχτή οροφή για να έρθουμε μετά με τις οστεοτομίες να σπάσουμε τα ειρηνικά οστά και να κλείσουμε την οροφή. Από εκεί μετά οι διορθώσεις που κάνουμε είναι στο ακρορίνιο, ανάλογα τι χρειάζεται κάθε φορά. Ή να το ελαττώσουμε, ή να προσθέσουμε αιμοσχεύματα για να επιτύχουμε το αποτέλεσμα που έχουμε από πριν προσχεδιάσει και συζητήσει με τον υποψήφιο ή με την υποψήφια.